Αυτός είναι ο Σαμάρκος και αυτή η Ζάρια. Ήταν ένα ζευγάρι παντρεμένο και είχαν 2 μικρά παιδιά. Στις 14 Ιουνίου του 2025, δηλαδή πριν λίγες μέρες, ο Σαμάρκος έκανε live στο Facebook και ήταν και η γυναίκα του εκεί πέρα. Και σε μια φάση ξεκίνησε ένας πολύ άγριος καυγάς ανάμεσά τους. Ο Σαμάρκος ξεκίνησε να κατηγορεί την Ζάρια για απιστία και άρχισε και αυτή να λέει το ίδιο, ότι και αυτός με έχει κερατώσει, και έτσι ξεκίνησαν να μαλώνουν πολύ άσχημα και σε μια φάση ο Σαμάρκος της λέει «Θα με κάνεις να σε σκοτώσω». Οι άνθρωποι που παρακολουθούσαν το live, πολλοί στα σχόλια γράφανε ότι πρέπει οπωσδήποτε κάποιος να φωνάξει την αστυνομία. Πάνω στην ένταση κλείνει ο Σαμάρκος το live και γίνεται κάτι πολύ τραγικό. Με το που έκλεισε το live πυροβόλησε τη γυναίκα του και αυτή πέθανε. Μετά ήρθε η αστυνομία στο σπίτι, βρήκε τη γυναίκα νεκρή και ο Σαμάρκος άφαντος. Πήρε το αυτοκίνητό του και πήγε να ξεφύγει, μέχρι που το αυτοκίνητό του εντοπίστηκε από τους αστυνομικούς και την ώρα που πηγαίνουν να τον συλλάβουνε, πήρε το όπλο και αυτοκτόνησε. Πολλοί λένε ότι αυτό το σκηνικό έγινε ενώ ήταν και τα 2 τους μικρά παιδιά μέσα στο σπίτι. Την ώρα που έψαχνα για αυτή την υπόθεση, έχω δει αρκετά, όχι πολλά, αλλά αρκετά σχόλια που γράφουνε ότι και αυτή τον προκάλεσε. Στην ουσία αυτός ξεκίνησε να την κατηγορεί για απιστία, μετά αυτή του είπε ότι εσύ το έκανες πρώτος και μετά και οι 2 ήταν πάρα πολύ τοξικοί. Αλλά θα ήθελα να πω ότι οποιοσδήποτε άνθρωπος σε προκαλεί τόσο πολύ, είτε άντρας είτε γυναίκα, τόσο πολύ που δεν μπορείς να ελέγξεις τα νεύρα σου, απλά εκείνη την ώρα φεύγεις. Το «με προκάλεσε» δεν είναι δικαιολογία για να σκοτώσεις έναν άνθρωπο.